Ας δούμε τώρα στην πράξη πώς μπορεί κάποιος να δημιουργήσει έναν λογαριασμό στο Gmail. Όπως προαναφέραμε, για την διαχείριση ενός webmail λογαριασμού θα πρέπει να κάνουμε χρήση ενός λογισμικού φιλομετρητή. Εμείς επιλέγουμε να χρησιμοποιήσουμε το λογισμικό Mozilla Firefox. Θα ξεκινήσω λοιπόν το Firefox και όπως διαπιστώνετε και εσείς, έχω ορίσει ως αρχική μου σελίδα το Google. Οι περισσότεροι από εμάς χρήστες έχουν ορίσει ως αρχική σελίδα την ιστοσελίδα αυτή. Αν όχι, στην γραμμή των σελίδων έχουν κάποιο σύνδεσμο με τον οποίο μεταβαίνουν στην ιστοσελίδα αυτή. Το αναφέρω αυτό γιατί ευκολότερος ίσως τρόπος για να μεταβούμε στην ιστοσελίδα του Gmail είναι να πλογηθούμε στο πάνω μέρος της σελίδας αυτής και να κάνουμε κλικ στην επιλογή Gmail. Με τον τρόπο αυτό μεταβαίνουμε εύκολα στην αρχική σελίδα του Gmail. Από την ιστοσελίδα αυτή, και εφόσον έχουμε στην κατοχή μας τα απαραίτητα στοιχεία, δηλαδή το όνομα χρήστη και τον κωδικό πρόσβασης, μπορούμε να συνδεθούμε στην υπηρεσία Webmail. Εφόσον όμως δεν έχουμε στην κατοχή μας τα στοιχεία αυτά, θα πρέπει να δημιουργήσουμε έναν καινούριο λογαριασμό στο Gmail και για να το επιτύχουμε αυτό θα πρέπει να πλογηθούμε στο πάνω μέρος της σελίδας και να κάνουμε κλικ στο κουμπί Δημιουργία λογαριασμού. Έτσι ο φιλομετρητής μας θα μας μεταφέρει στην ιστοσελίδα στην οποία θα κάνουμε τη δημιουργία του λογαριασμού. Αυτό που καλούμαστε να κάνουμε στην ιστοσελίδα αυτή είναι να συμπληρώσουμε στην φόρμα που βλέπετε τα απαραίτητα στοιχεία ώστε να δημιουργήσουμε τον λογαριασμό μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να συμπληρώσουμε είναι το όνομα και το επώνυμό μας. Στο σημείο αυτό μπορούμε να πληκτρολογήσουμε και ελληνικούς χαρακτήρες. Θα αλλάξω τη γλώσσα του πληκτρολογίου σε ελληνικά πατώντας το συνδυασμό πλήκτρων Alt και Shift και θα αρχίσω να πληκτρολογώ το υποθετικό όνομα και επώνυμό μου, το οποίο έχω επιλέξει για χάρη του παραδείγματος αυτού. Εσείς μπορείτε βέβαια να βάλετε τα πραγματικά στοιχεία εφόσον θέλετε να δημιουργήσετε έναν επίσημο λογαριασμό αλληλογραφίας. Πληκτρολογώ λοιπόν. Πατάω Tab για να μεταφερθώ στο πεδίο επώνυμο. Και πάλι Tab για να μεταφερθώ στο πεδίο επιθυμητό όνομα σύνδεσης. Στο σημείο αυτό, και αφού πρώτα αλλάξω τη γλώσσα του πληκτρολογίου μου σε αγγλικά πατώντας Alt-Shift, θα αρχίσω να δοκιμάζω ένα προς ένα τα ονόματα χρήστη τα οποία έχω σημειώσει στο τετράδιο μου από πριν. Το πρώτο λοιπόν ήταν το G-Triant λοιπόν. Για να ελέγξω τη διαθεσιμότητα θα πρέπει να πατήσω το κουμπάκι και ελέγξτε τη διαθεσιμότητα. Δυστυχώς, όπως βλέπετε και εσείς, το G-Triant δεν είναι διαθέσιμο, όλα τα παρακάτω ονόματα χρηστών είναι. Δεν επιλέγουμε όμως κάποιο από αυτά γιατί είπαμε ότι δεν είναι όμορφο να χρησιμοποιούμε σε ένα επίσημο webmail αριθμούς. Συνεχίζουμε λοιπόν δοκιμάζοντας το δεύτερο, το οποίο ήταν το Geo-Trian. Σβήνω το Tab λοιπόν και συμπληρώνω το AO. Ελέγχω για διαθεσιμότητα, αλλά δυστυχώς ούτε και αυτό είναι διαθέσιμο. Πάμε για το τρίτο. Το τρίτο ήταν το Geo-Triantaf, το οποίο δυστυχώς ούτε και αυτό είναι διαθέσιμο. Και τέλος είχαμε επιλέξει να δοκιμάσουμε κάτι λίγο διαφορετικό. Από την λέξη George είχαμε κρατήσει τα GRG και Trian είναι ένα username το οποίο είναι αρκετά ομιλητικό. Ομιλητικό σημαίνει ότι αν κάποιος μας το ζητήσει το webmail να το δώσουμε από το τηλέφωνο, μπορούμε να το προφέρουμε εύκολα και να το καταλάβει και εκείνος. grgtrian@gmail.com λοιπόν. Για να ελέγξουμε και τη διαθεσιμότητα. Και ναι, το grgtrian είναι διαθέσιμο. Η διαδικασία συνεχίζεται με κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό και αυτό δεν είναι άλλο από την επιλογή ενός ισχυρού κωδικού πρόσβασης. Για να σας δείξω πώς μπορούμε να επιλέξουμε ένα τέτοιο κωδικό, θα χρησιμοποιήσω κάποιο λογισμικό. Θα ξεκινήσω το σημειωματάριο, Notepad για εμένα που έχω την αγγλική version των Windows.
Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη μαϊμουδάκι για κωδικό. Δείτε εδώ πώς την έχω κωδικοποιήσει με βάση αυτά που είπαμε στην παρουσίαση που προηγήθηκε. Θα αντιγράψω λοιπόν στη μνήμη του υπολογιστή μου τη λέξη αυτή, πατώντας Ctrl+C, και θα έρθω και πάλι στο υλομετρητή μου για να επικολλήσω τον κωδικό ασφαλείας, πατώντας το συνδυασμό πλήκτρων Ctrl+V. Θα παρατηρείτε πως η ισχύ του κωδικού πρόσβασης είναι ισχυρή. Tab και ξανά Ctrl+V για να επικολλήσω και πάλι τον ίδιο κωδικό. Θα κάνω uncheck, τα κουτάκια παραμείνετε συνδεμένοι και ενεργοποίηση ιστορικό ιστού, και συνέχεια θα πρέπει να επιλέξω μία από τις ερωτήσεις ασφαλείας τις οποίες θα μου ζητήσει να απαντήσω το Google σε περίπτωση που ξεχάσω τον κωδικό μου. Αναπτύσσω τη λίστα και από τη λίστα ας επιλέξουμε την πρώτη ερώτηση: ποιο είναι το όνομα του καλύτερου παιδικού σας φίλου. Έστω λοιπόν ότι το όνομά του ήταν John. Στο πεδίο ανάκτηση email δεν θα συμπληρώσω κάτι, έστω ότι δεν έχουμε κάποιο άλλο email για να συμπληρώσουμε. Στο πεδίο τοποθεσία θα αφήσω το Ελλάδα εφόσον είμαι στην Ελλάδα. Για γενέθλια θα βάλω την ημερομηνία 31/12 του 1980. Και τώρα θα πρέπει να πληκτρολογήσω τους χαρακτήρες του γνωστού CAPTCHA. Ο λόγος που υπάρχουν αυτοί εδώ οι χαρακτήρες είναι γιατί το Google θα πρέπει να βεβαιωθεί πως είμαστε άνθρωπος και όχι μηχανή. MYSTRINGS λέω εγώ λοιπόν. Στη συνέχεια ακολουθούν οι όροι χρήσης της Google, τους οποίους καλό θα ήταν να διαβάσουμε. Βλέπετε πως είναι ένα αρκετά μεγάλο κατεβατό. Και τελικά, για να δημιουργήσουμε το λογαριασμό μας, θα πρέπει να απαντήσω στο κουμπάκι «Συμφωνώ, δημιουργήστε το λογαριασμό μου». Και ένα λοιπόν που η διαδικασία ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Είμαστε πλέον κάτοχοι του Gmail account trgtrian@gmail.com. Ας κάνουμε και login για πρώτη φορά στο λογαριασμό μας, πατώντας το κουμπί εμφάνιση του λογαριασμού μου. Αυτά λοιπόν ήταν τα βήματα για την δημιουργία ενός επίσημου webmail λογαριασμού στο Gmail. Ευχαριστώ.